Βάλε το κοκκινό φανάρι που σου λέω ρε μαλάκα. Μαλάκα. Βάλε τα γαμίγια τα φανάρια για το μπούτος μας στο μπούτο. Μαλάκα! Είσαι για μπαν! Είσαι αμά! Τι κάνεις! Πώς παίζεις έτσι! Μαλάκα! Το δεκάρι μαλάκα, το παίρνει! Ω, το παίρνει! Αλλά... Το δίνει, αλλά... Ήθελα να πάω το μπούς βρε ηλίθιε. Το μας το νεγράκι. Γιατί! Δικό σου ήτανε! Παλαιζήστε! 2810 με παίρνει τηλέφωνο. Ποιος είναι? Μαλάκα, θα φάει Παναγία, θα φάει Παναγία. Παρακαλώ, παρακαλώ. Γαμώ το Χριστό σας! Άντε γάμεις κι εσύ!